Κύριε Λιγερέ, καλησπέρα. Ευχαριστώ για την αποδοχή της πρόσκλησης στο News Hub για να κάνουμε αυτή την μετεκλογική κουβέντα, συζήτηση, συνέντευξη και εκτιμώ, στοχεύω στο να είναι βεβαίως και αποκαλυπτική η επόμενη μέρα των δημοτικών εκλογών σε δημοτικές εκλογές τις οποίες δεν ήσασταν τελικά εν τέλει υποψήφιος και θα σας ρωτήσω το γιατί στη συνέχεια της κουβέντας. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Βαρδάκη και εσάς και το site. Θέλω να... Ελπίζω να είναι αποδοτική κουβέντα. να είστε καλά. Αυτό θα επιδιώξω και εγώ προς όφελος των αναγνωστών και των ακροατών του podcast. Πρώτο ερώτημα. Πριν από λίγα 24 ώρα είχαμε οργή λαού, φωνή λαού, οργισμένος ο πολίτης του Ηρακλείου για την υποβαθμισμένη βάναυσα δημόσια υγεία με επίκεντρο την παρεχόμενη υγεία του Βενιζέλη Νοσοκομείου. Κατέβηκαν μαθητές, κατέβηκαν συνταξιούχοι, κατέβηκαν εργαζόμενοι, οι γιατροί, το νοσηλευτικό προσωπικό του Βενιζελίου. Όλοι φώναξαν με μια δυνατή φωνή: φτάνει πια, όχι άλλη υποβάθμιση. Οδεύει το πράγμα προς την ιδιωτική νοσοκομιακή περίθαλψη. Και αναρωτιέμαι, ένας Δήμος σε ποιο επίπεδο μπορεί να συνεισφέρει αναφορικά με την δημόσια περίθαλψη? Ναι, να ξεκινήσω από το γενικό. Βεβαίως. Είναι νομίζω εύγλωτη η απορία που δημιουργήθηκε όταν 2 χρόνια πριν όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι με πόνο ψυχής και με πόνο και με δυνατότητα μεγάλων επιπτώσεων έδιναν τη μάχη για τον κορονοϊό. Είχαμε βγει όλοι στους δρόμους, είχαμε βγει όλοι κυβερνήσεις και αυτοδιοίκηση και λαός και ευχαριστούσαμε όλο τον κόσμο που έδινε την ψυχή του και τη ζωή του για να ξεπεράσουμε αυτά τις επιπτώσεις από την πανδημία. Οι υποσχέσεις ήταν πάρα πολλές εκείνο το διάστημα. 2 χρόνια τώρα μετά βλέπετε ότι η κεντρική κυβέρνηση έχει αγνοήσει εδώ το κρατικό σύστημα υγείας. Συνεχίζει να δημιουργεί προβλήματα στην ομαλή του λειτουργία με τις παραλήψεις, με το μίσο ορθό προγραμματισμό, με τις μη προσλήψεις, με την ελάχιστη υποδομή. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να μιλάτε πιο κοντά στο μικρόφωνο του ακουστικού. Ναι. Ναι, ναι. Και έχουμε φτάσει στη σημερινή κατάσταση που την περιγράψετε πάρα πολύ καλά, που την περιγράφουν οι ίδιοι άνθρωποι της υγείας, η οποία δεν πάει άλλο. Δηλαδή, κοντεύουμε να φτάσουμε στο τέλος. Οι χιλιάδες δημότες, οι χιλιάδες πολίτες όλη την Ελλάδα, οι οποίοι συνεισφέρουν στον κρατικό κορβανά και μέσα από την ασφαλεία από την εργασία τους, απαιτούν, γιατί αυτή είναι μια αναγκαιότητα παροχής από την ίδια την διοίκηση του κράτους προς την κοινωνία, να έχουν ένα σοβαρό επίπεδο δημόσιας υγείας και το οποίο δεν έχουν. Και δεν το έχουν γιατί έχουμε και τις ελλείψεις, υπάρχουν και ελλείψεις, υπάρχει και μικρή χρηματοδότηση, υπάρχουν χιλιάδες πράγματα και όλα αυτά, δίπλα σε αυτά όλα τα πράγματα, χτίζεται αυτό το μεγαθύριο που λέτε, είπατε κι εσείς, η ιδιωτική υγεία. Μα νομίζω είναι εκτός πραγματικότητας όταν ο Έλληνας εργαζόμενος, ο συνταξιούχος, αποδίδει για την ασφάλειά του τόσα χρήματα σε μηνιαία βάση, να κλείσει ένα ιατρείο πρωινό και να σου λένε ότι έχει διαθέσιμο μετά από 2 και 3 μήνες ή ακόμα και ένα απογευματινό που θα το πληρώσεις, να σου λέει μετά από 1-1,5 μήνα. Είναι οι πολιτικές που παίζουν στον χώρο της υγείας και που η σημερινή συντηρητική κυβέρνηση το έχει επιλέξει. Θέλει με πολλαπλούς τρόπους και από πολλές πλευρές να οδηγήσει στην ιδιωτικοποίηση της υγείας. Όπως αντίστοιχα προβλήματα έχουμε και στην παιδεία, στην ασφάλεια και παντού. Ο κ. Σοχοίδης έδειξε πάντως έκπληκτος με το μαύρο χάλι στο Βενιζέλιο και απέπεμψε τη διοίκηση. Ναι, απέμψε τη διοίκηση που οι ίδιοι την είχαν διορίσει, οι ίδιοι δεν της είχαν δώσει χρηματοδότηση, οι ίδιοι της είχαν δημιουργήσει τα κενά, οι ίδιοι έχουν δημιουργήσει τους μισθούς στα νοσοκομεία και ναι, μπορεί αυτή να είναι ανίκανη σαν διοίκηση και μπορεί να έπρεπε να αφαιρεθεί, αλλά δεν είναι αυτή ο κύριος στέκης του σημερινού προβλήματος, ούτε λύνεται το πρόβλημα με τις 4-5 προσλήψεις που θα κάνει με μπλοκάκι σε αναισθησιολόγους. Τέλος πάντων, το ερώτημα το δικό μας είναι Δήμος και Υγεία. Αυτό ακριβώς. Ένας Δήμος πώς μπορεί να συνεισφέρει, να μπρατσάρει τη δημόσια υγεία? Η σημερινή δομή
του συστήματος υγείας κάπως έχει περιθωριοποιήσει με την δική του όμως νομίζω θέληση και την τοπική αυτοδιοίκηση. Το κομμάτι της πρωτοβάθμιας υγείας θα έπρεπε με πολύ μεγάλη λογική και πίεση να είχε περάσει όχι κατά αποκλειστικότητα αλλά στη συνεργασία και με την τοπική αυτοδιοίκηση στη δυνατότητα δημιουργίας περιφερειακών τοπικών μονάδων υγείας, οι οποίοι θα μπορούσαν να αποφορτήσουν τις πιέσεις που δέχονται και το Βενιζέλη και τα νοσοκομεία, ας πούμε, για μην αναφερθούμε μόνο στο όνομά μας, τα νοσοκομεία και από τις τα μικρά προβλήματα και την πρωτοβάθμια φροντίδα και την εξέταση όλων αυτών των πραγμάτων που παρουσιάζονται και χρειάζονται μια αμεσότητα στην παροχή υγείας. Αυτό θα δίνει δυνατότητα και τα νοσοκομεία και τα απλά και τα πανεπιστημιακά να παίξουν καλύτερα το ρόλο τους και κυρίως να έχουν μια πιο γρήγορη ανταπόκριση στις ανάγκες. Ναι. Αυτό βέβαια προϋποθέτει μάλλον κίνημα τοπικής αυτοδιοίκησης με ανοιχτό μυαλό για το ρόλο που μπορεί να παίξει σήμερα η τοπική αυτοδιοίκηση και δίπλα σε αυτό απαιτείται και μια κυβέρνηση η οποία να έχει ανοιχτό το μυαλό και κυρίως να έχει την επιλογή ότι θέλω ένα δημόσιο σύστημα υγείας το οποίο θα δομηθεί σε πολλά επίπεδα και με πολλές συνιστώσεις, όχι μόνο τα νοσοκομεία ή τα κέντρα υγείας. Θα μπορούσε δηλαδή να δει το θέμα τοπική αυτοδιοίκηση, το ρόλο της. Εμείς πολλές φορές το είχαμε φέρει στο Συμβούλιο να συζητήσουμε τέτοια θέματα και να ενισχύσουμε μονάδες στη λειτουργία τους, που βέβαια ο Δήμος από μόνος του μπορεί να κάνει κάποια βήματα, αλλά αν δεν έχει απαραίτητες χρηματοδοτήσεις, αν δεν έχει αν θέλει και τη δυνατότητα να συμβάλλει, θα είναι σχεδιασμοί και αυτοί χωρίς αποτέλεσμα. Αντίκρισμα, ναι. Με ποιο τρόπο όμως, πρακτικά, πώς ένας Δήμος μπορεί να συνεισφέρει στη δημόσια υγεία. Πρακτικά θέλω να μου πείτε. Πρακτικά. Θα μπορούσε να έχει, ξέρω εγώ, Δήμος Ηρακλείου αυτή τη στιγμή επεκτείνει σε μια πολύ, πολύ μεγάλη περιφέρεια. Θα μπορούσε να έχει 4-5 ας τα πούμε τόμοι όπως θα λέγανε ή ξέρω εγώ παλιά κέντρα υγείας τα οποία θα απασχολιόταν με το θέμα και της πρωτοβάθμιας αλλά και της προληπτικής ιατρικής, δηλαδή εμβολιασμοί, εξετάσεις των παιδιών, εξετάσεις των μαθητών, τρίτη ηλικία βοήθεια στο σπίτι η οποία να ενισχυθεί και με ιατρική εξέταση και δυνατότητα της πρώτης υγειονομικής υπηρεσίας που πρέπει να προσφέρουν, τις συνταγογραφήσεις και κυρίως να κάνει και επιδημιολογικές μελέτες για να δει τι προβλήματα εμφανίζονται κατά καιρούς και πώς πρέπει να τα αντιμετωπίζει. Αυτά μπορεί να είναι μέσα στα πλαίσια των δυνατοτήτων άσκηση μιας δημοτικής πολιτικής. Άρα λέτε η λειτουργία δημοτικών τόμι. Δημοτικών, ας το πούμε τόμι. Ναι, ας πούμε έτσι τόμι. Ναι, βεβαίως. Τα οποία όμως το θέμα είναι η χρηματοδότηση. Ένα σοβαρά οργανωμένο περιεχόμενο, μια καλή υποδομή, ναι. Μια καλή στελέχωση και κυρίως να έχουν και ανοιχτά τη δυνατότητα να λειτουργήσουν. Μην δουλεύουν ανταγωνιστικά. Αυτά πρέπει να είναι ένα κομμάτι ενός γενικότερου σχεδιασμού που η λειτουργία του ενός να συμπληρώνει τη λειτουργία του άλλου. Θα σου πει τώρα το κράτος όμως. Από τη μία δίνω χρηματοδότηση στα δημόσια νοσοκομεία και έχω τα προβλήματα αυτά. Γιατί να δώσω και στους Δήμους άλλα τόσα χρήματα για να διονγκώσω τα προβλήματα και στα... Το νοσοκομείο δεν έχει χαρακτήρα να πηγαίνω να κάνω ένα εμβόλιο. Θα μπορούσε να είσαι αλλού αυτό. Έχει και πρωτοβάθμια και προληπτικές εξετάσεις κάνεις. Ναι, αυτό θέλω να πω ότι το νοσοκομείο είναι να αντιμετωπίσει περιστατικά. Mm-hmm. Τα οποία θέλουν μια φροντίδα διαφορετική από την. Μεγαλύτερη, λέτε, πιο εξειδικευμένη. Ναι, ακριβώς. Ναι, ναι. Άρα πολύ, αυτό μπορεί να το ακούσει και ο εκλεγμένος, νεοεκλεγμένος δήμαρχος Ηρακλείου, ο κύριος Καλοκαιρινός, ο οποίος ασχολείται με τα τελευταία χρόνια και μέσω των ιδρυμάτων με την κοινωνική πολιτική. Το θέμα είναι η εξέβρεση της χρηματοδότησης. Το θέμα είναι και η κυβέρνηση να έχει στο μυαλό της ότι η μεταρρύθμιση που πρέπει να κάνει στην υγεία πρέπει να περιλαμβάνει και την πρωτοβάθμια αυτοδιοίκηση με ρόλο συγκεκριμένο μέσα σε ένα γενικότερο σχεδιασμό. Αυτός ο ρόλος να ασκείται σε χώρους οι οποίοι θα είναι εξοπλισμένοι και από προσωπικό και από υποδομή και κυρίως να είναι ξεκάθαρο. Δηλαδή το επιδημιολογικό, το προληπτικό, τους εμβολιασμούς, τη νεολαία, τους μαθητές τους από τις χαμηλές ηλικίες, την παρακολούθηση, την οδοντιατρική τους
παρακολούθηση, την οφθαλμολογική, όλα αυτά τα πράγματα θα μπορούσαν να γίνονται, να ξεκινάνε και να γίνουν και να δημιουργούν και μια πολύ καλή συνείδηση για τα εγγύη. Και κυρίως όλα αυτά βοηθάνε να αποφύγουμε τα περιστατικά που γίνονται και πηγαίνουν στα νοσοκομεία χωρίς να υπάρχει άλλη δυνατότητα. Γιατί να περιμένει ο μεγάλος Δήμος όπως είναι του Ηρακλείου τη βοήθεια της πολιτείας και δεν κάνει το ανάλογο που έχει κάνει ο Δήμαρχος Πατρέων, και ο Σπελετίδης, ο οποίος έχει διευρύνει σε καταπληκτικό βαθμό την κοινωνική του πολιτική. Ναι, αυτό είναι η κοινωνική πολιτική, δεν είναι μόνο η υγεία. Καλά, εντάξει. Για τους Δήμους. Και εδώ στο Ηράκλειο υπάρχει μια συνεργασία που είχε ανοίξει με το Πανεπιστήμιο, που είχε δημιουργήσει το πρώτο τόμι και το οποίο λειτουργεί και ακόμα και σήμερα και με κάποιο τρόπο, ας το πω, καλά. Αλλά δεν φτάνει. Δεν φτάνει, δεν αρκεί. Είναι κυρίως και για τους μετανάστες, για αυτούς που είναι. Ναι. Των Δήμων επευθύνεται σε πάρα πολλούς τομείς που δεν είναι μόνο υγεία, είναι η δυνατότητα παροχής σχολικών υπηρεσιών σε όλα τα παιδιά. Από βρεφικούς σταθμούς, από παιδικούς σταθμούς, από νηπιαγωγή, από σχολεία ασφαλή. Αυτά πάντα όλα αυτά. Είναι η δυνατότητα στην τρίτη ηλικία πώς την αντιμετωπίζουμε. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Τι δομές και τι υποδομές και τι φορείς έχουμε που απασχολούνται και δίνουν τη δυνατότητα στην τρίτη ηλικία να συνεχίζει απροσκόπητα την διαβίωση. Πάμε στην επόμενη μέρα στο Δήμο Ηρακλείου. Ο λαός μίλησε, εψήφισε νέο δήμαρχο, τον κύριο Αλέξη Καλοκαιρινό. Ένα σχόλιο για το αποτέλεσμα και τι μέλη γενέστε από εδώ και στο εξής. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα το περιμέναμε όλοι. Ήταν ξεκάθαρο ότι εκεί οδηγούσαν τα πράγματα. Η πολυσυλλεκτικότητα που είχε το ψηφοδέλτιο του κυρίου Καλοκαιρινού έδειχνε ότι και το αποτέλεσμα θα είναι μεγάλο και καλό υπέρ του. Το ερώτημα που είχαμε και πριν, έχουμε και τώρα, θα έχουμε και μέχρι να αρχίσει η άσκηση της εξουσίας, είναι κατά πόσο τα σημερινά προβλήματα του Δήμου Ηρακλείου, που είναι πάρα πολλά, θα μπορέσει με πυγμή, με συλλογικότητα, με διαφάνεια και με κυρίως με προοπτική να μπει μπροστά και να τα λύσει. Ένα στο πριν πάμε στα μεγάλα προβλήματα του Δήμου. Εγώ θέλω να κάνω τώρα λίγο παράπλευρη ερώτηση που έμεσα ή άμεσα, αν θέλετε, έχει σχέση με τα προβλήματα του Δήμου. Εσείς τελικά πήρατε την απόφαση να μην ήσασταν υποψήφιος. Είτε επικεφαλής δημοτικού συνδυασμού, είτε ως υποψήφιος σε συνδυασμό. Γιατί πήρατε την απόφαση ούτε το ένα ούτε το άλλο. Κοιτάξτε, αυτό το γεγονός, όχι τη μία απόφαση, το αν θα κατέβουμε και με τι μορφή θα κατέβουμε, ναι, ένα θέμα που μας απασχόλησε πάρα πολλά χρόνια πριν. Ναι. Θα θυμάστε πάρα πολύ καλά ότι είχαμε εξηγήσει μια προσπάθεια να έχουμε μια συνεργασία ή αντιπολίτευση σε κέρια θέματα του Δήμου και κυρίως να συντονίσουμε στα ζητήματα, τα μεγάλα προβλήματα, καθαριότητα, οικονομία, δημοκρατική λειτουργία του Δήμου, τις κινήσεις μας. Και αυτή η προσπάθεια είχε κατά κάποιο τρόπο δημιουργήσει, αν θέλετε, και τις προσδοκίες σε πολύ κόσμο ότι θα γεννήθηκε ένα δημοτικό συνεργατικό σχήμα το οποίο θα διεκδικήσει τις εκλογές. Και δεν σας κρύβω ότι πραγματικά γίνανε προσπάθειες προς αυτήν την κατεύθυνση. Το μεγάλο πρόβλημα, το συμπέρασμα που βγάζω εγώ τώρα σήμερα. Ένα λεπτό τώρα, γιατί ξεχωρίζω τη λέξη συνεργατικό. Τι εννοείται τη συνεργατικό σχήμα. Ένα σχήμα το οποίο όλοι αυτοί που συμμετείχαν στις διεργασίες της κοινής αντιπολιτευτικής δράσης. Επιχειρήθηκε λοιπόν να στηθεί ένα τέτοιο συνεργατικό σχήμα, αυτό μόνο λέτε. Ναι, αυτό. Ναι, ναι. Και ξεκίνησε και προχώρησε με κάποιο τρόπο. Φαίνεται όμως ότι όσοι συμμετείχαν εκεί δεν είχαν όλη την ίδια σκέψη για το τελικό αποτέλεσμα. Ναι. Δηλαδή ο καθένας το χρησιμοποιούσε και για διαφορετικό. Για διαφορετικούς λόγους, είχε δεύτερες και τρίτες σκέψεις στο μυαλό του. Αναφέρεστε στους επικεφαλείς των άλλων παρατάξεων, έτσι, δημοτικών παρατάξεων. Αναφέρομαι, ναι, αναφέρομαι σε αυτούς που συμμετείχαν στις συζητήσεις, τις οποίες κάναμε πολύ συχνά κατά καιρούς. Στην αρχή, λοιπόν, είχατε πει να πάτε ενιαία, αλλά στο δρόμο προς τις εκλογές υπήρξαν διαρροές. Οι διαρροές δεν υπήρχαν μέχρι το τέλος, που αποφασίσαμε να το σταματήσουμε. Υπήρχαν όμως στο τραπέζι. Κάθε φορά πολλές και διαφορετικές απόψεις. Δηλαδή, λέγαμε το Α πράγμα, αλλά ο καθένας για αυτό το Α θέμα το προσέγγιζε με πολύ διαφορετικό τρόπο και κυρίως όσο προχωρούσε ο χρόνος και πλησιάζαν προς το έτος των εκλογών, οι σκέψεις όλων διαφοροποιούνταν σε σχέση με πολλά θέματα. Τα θέματα προγραμματικά, προσωπικά, του ρόλου που ήθελε να παίξει ο καθένας μέσα σε αυτή την
συμμαχία και κυρίως πολλοί βλέπανε, αν θέλετε, τη δυνατότητα συμμετοχής τους και τη δυνατότητα έκφρασής τους και τη δυνατότητα, αν θέλετε, συμμετοχής τους με πολύ μεγαλύτερη εμβέλεια από αυτή που πραγματικά είχαν και αντικατοπτριζόταν στην κοινωνία. Αρχικά, σε αυτό το συνεργατικό σχήμα ήταν να τεθεί επικεφαλής εσείς ο ίδιος και είχαν συμφωνήσει. Ήταν μία από τις σκέψεις. Αρχικά, λοιπόν, προχώρησε αυτό. Τι στράβωσε. Κάποιοι είχαν συμφωνήσει αρχικά, στην πορεία υπήρχαν και διαφωνίες. Εγώ θέλω να σας πω ότι το πρόβλημα το δικό μας και της παράταξης, την οποία έχω ακόμα την ευκαιρία να είμαι επικεφαλής, δεν ήταν κυρίως το ποιος θα είναι μπροστά. Το πρόβλημα της παράταξης μας ήταν το πώς θα καταφέρουμε να ενοποιήσουμε αυτές τις παρατάξεις της αντιπολίτευσης, ναι, πώς να εκφραστούν σε ένα ενιαίο ψωμί και κυρίως πώς θα είναι νικηφόρο το επόμενο βήμα που θα κάνουν. Εκεί άρχισαν και δημιουργήθηκαν τα προβλήματα, όπως σας είπα και προηγουμένως. Απλά αυτό που εγώ, για να το ξεπεράσουμε, προσπάθησα με την δική μου συμβολή να βοηθήσω να νηθεί, ήταν ότι εγώ, παιδιά, λέω, ωραία, πάμε να κάνουμε ένα βήμα όλοι πίσω, να βρούμε ένα κοινό υποψήφιο, ο οποίος να μας αρέσει σε όλους και να έχει τη δυνατότητα πραγματικά να δημιουργεί τις συνθήκες νίκης. Ενώ αρχικά και σε αυτό φαίνεται να συμφωνήθηκε, πρέπει να πω ότι περισσότεροι από αυτούς που συμμετείχαν εκεί μέσα ή και άλλοι οι οποίοι μπήκαν από κάποιο σημείο και μετά σε διαδικασία συζήτησης, προσπάθησαν να το τροπηλήσουν και είναι πολύ γνωστό ότι τροπήλησαν πάνω από 2 ή 3 ονόματα, τα οποία θα μπορούσαν σήμερα να βρισκόταν στη θέση του επικεφαλής μιας τέτοιας κίνησης και κυρίως να είχαν κερδίσει και τις εκλογές. Ταυτόχρονα η αφήση βέβαια και εκφραζόταν και άλλες υποψηφιότητες έξω από αυτές, έξω από τις δύο παρατάξεις από την προσπάθεια που κάναμε και εμείς και καταλαβαίνετε ότι άρχισαν και εμφανιζόταν, αν θέλετε, και οι σκέψεις όλων το που πηγαίνανε. Τορπίλησαν αυτά τα σοβαρά πρόσωπα που είπατε, τις σοβαρές υποψηφιότητες, ακόμα και κόμματα, ή ήταν προσωπικές επιλογές? Στελέχη κομμάτων, ναι, δωρά, ήταν και τα ίδια τα κόμματα η κατεύθυνση, τα οποία αυτά τα στελέχη των κομμάτων, το εκλογικό το σημερινό αποτέλεσμα τα έχει τιμωρήσει. Δεν δικαιώθηκαν με τις επιλογές και τις τακτικές, τις πολιτικές που ακολούθησαν. Ναι. Να είστε κατανοητές απόλυτα. Ναι. Πώς κρίνεται τον απερχόμενο δήμαρχο? Ο απερχόμενος δήμαρχος έχει δύο περίοδες, η πρώτη περίοδος και η δεύτερη. Ναι. Η πρώτη έκανε μια προσπάθεια να βάλει μια τάξη σε σχέση με τα προβλήματα που είχε ο Δήμος. Δεν πέτυχε πάρα πολύ, αλλά δεν δημιουργήσε, αν θέλετε, και αυτή την εικόνα που δημιουργήθηκε στη δεύτερη περίοδο, που πραγματικά όλα πήγαιναν από το κακό στο χειρότερο. Δηλαδή, μπορώ να πω ότι σήμερα οι Ηρακλείωτες έλεγαν ότι ίσως να ζήσαμε αυτή την τετραετία μια από τις πιο κακές δημοτικές περιόδους που είχε το Ηράκλειο. Γίναν κάποια βήματα, αλλά αυτά τα βήματα ήταν πολύ μακριά από τις ανάγκες και κυρίως δεν φάνηκε ορατό αποτέλεσμα στην ίδια την πόλη και στους δημότες. Και αυτό ήταν, αν θέλετε, και ένα αποτέλεσμα ότι όλοι άρχισαν να ψάχνουν σε διαφορετικές κατευθύνσεις στην συνέχεια της δημοτικής τους πορείας. Ναι. Και δεν συνέχισαν ενιαία όπως ήταν. Εσείς τώρα, εγώ επιμένω στο ερώτημα, γιατί για παράδειγμα δεν ήσασταν υποψήφιος με τον έναν ή με τον άλλο υποψήφιο δήμαρχο, δεν αναφέρομαι στο ΚΚΕ, γιατί σας απέχετε πολύ σε πολιτικό επίπεδο. Ναι, αλλά δεν θα μπορούσα να είμαι υποψήφιος. Γιατί? Για πολλούς λόγους, διότι εγώ έκανα δύο περιόδους, διοκτήτες, νομίζω ότι αυτά που μπορούσε ο καθένας να προσφέρει σε επίπεδο συμβούλου, τα πρόσφερα. Από εκεί και ύστερα δεν θα ήθελα ούτε να θεωρηθεί ότι εγώ προσπαθώ να κάνω ένα σχήμα και να κατέβω κόντρα σε όλους για να συνεχίσω να είμαι επικεφαλής. Δεν είναι και τέτοιες ούτε οι προθέσεις μου, ούτε οι επιδιώξεις μου. Θέλησα να βρω και να συμβάλλω σε μια λύση η οποία πραγματικά θα δημιουργούσε προϋποθέσεις
να προχωρήσει τα προβλήματα του Ηρακλείου ένα βήμα μπροστά. Με τα πρόσωπα που τορπιλίστηκαν και επιχειρήθηκε να είναι υποψήφιοι δήμαρχοι, θα ήσασταν υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος μαζί τους? Δεν θα ήμουν με κανένα υποψήφιο. Με κανένα. Μόνο, με τα πρόσφατα δύο που τορπιλίστηκαν, το είχα δηλώσει ότι θα μπούμε όλοι στη μάχη. Μάλιστα. Και όλοι οι κεφαλοί θα μπούμε να στηρίξουμε την προσπάθεια και να καταφέρουμε, γιατί θα ήταν κάτι το οποίο θα το είχαμε γεννήσει εμείς. Καταλαβαίνετε με ποια έννοια. Αυτή θα ήταν αποτέλεσμα κάποιων συνεργειών που θα είχαμε από τις διαβουλεύσεις που είχαμε κάνει. Γιατί εκτιμάτε ότι ο κύριος Καραμαλάκης έχασε τις εκλογές? Εκτιμώ ότι προγραμματικά δεν ήταν τόσο επαρκής όσο απαιτούσαν οι ανάγκες της πόλης. Είχε πολύ συρρυκνωθεί σε ένα χώρο πολιτικό και δεν είχε μια ευρύτητα, και κυρίως είπε ότι είχε έναν αντίπαλο ο οποίος είχε πολύ μεγάλη, αν θέλετε, αναγνωρισιμότητα στο Ηράκλειο και είχε και μια παρουσία μέσα από τα ιδρύματα πολλών χρόνων, η οποία πολλοί κόσμοι αναγνώριζαν τη δυνατότητα σε αυτό να λυθεί με καλύτερο τρόπο, να προχωρήσει μάλλον με καλύτερο τρόπο τα προβλήματα της πόλης. Κύριο Καραμαλάκη, η προσπάθεια ήταν σημαντική, αλλά ήταν, σας είπα, κυρίως η στενότητα του πολιτικού χώρου, η οποία το υποστήριξε κατά κύριο λόγο, και ίσως και ο χρόνος να ήταν λίγο, και κυρίως ο αντίπαλος. Ναι. Ο κύριος Καλλιεργινός τώρα καλύτερα να βγάλει τα κάστρα από τη φωτιά. Κληρονομεί. Ναι, κληρονομεί κακή κακώς μεγάλα προβλήματα, κυρίως οικονομικά. Και αναρωτιόμαστε, όταν το ταμείο του Δήμου είναι μείον, πώς μπορεί να ασκήσει την κοινωνική πολιτική, να κάνει έργα αναπτυξιακά για το Δήμο, να λύσει προβλήματα δεκαετιών που έχουν σχέση είτε με την καθαριότητα, είτε με την ίδρυυση, είτε με τα απορρίμματα. Ναι, και άλλα, με το κυκλοφοριακό, πώς θα διαχειριστεί αυτά τα προβλήματα? Είναι το μεγάλο ερώτημα. Ναι. Και το μεγάλο, αν θέλετε, και μεγάλη πρόκληση. Mm-hmm. Τι σχεδιασμό θα κάνει, τι προτεραιότητες θα δώσει, διότι αυτά τα προβλήματα είναι πάρα πολύ μεγάλα και δεν γίνονται από τη μια στιγμή στην άλλη, ούτε με μαγικό τρόπο. Είναι θέμα και υποδομών πρέπει να δημιουργηθούν, και οικονομικών, και κατάλληλου προσωπικού να το διαχειριστεί, αν θέλετε, και πάνω απ' όλα και του ικανότητα του μαέστρου, ο οποίος θα μπορεί να διευθύνει την ομάδα του, την εκτελεστική των ερετών που θα μπουν σε ευθύνη. Είναι θετικό ή αρνητικό ότι στην εκτελεστική αυτή ομάδα πιθανά, υποθέτομαι, θα συμπεριλαμβάνονται αντιδήμαρχοι της προηγούμενης, της νυν, της απερχόμενης Δημοτικής Αρχής? Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα άλλο θέμα, με το να κρίνουμε με ποιο τρόπο ψηφίζουν οι δημότες του Ηρακλείου. Διότι κάποιοι ανθρώποι που έχουν κρυθεί και έχουν αποδείξει ότι οι δυνατότητες είναι μέχρι ένα σημείο, δεν μπορεί συνεχώς να τις επιβραβεύεις. Mm-hmm. Μετά από αυτό μπορεί ο καθένας να κάνει οτιδήποτε σκέψεις έχει στο μυαλό του. Όμως όλοι οι άνθρωποι έχουν τη δυνατότητα να μπουν κάτω από μια γενική συμφωνία δραστηριοτήτων, και κυρίως σε αυτό το πλαίσιο δραστηριοτήτων, δηλαδή στην υλοποίηση ενός προγράμματος, να μπορεί ο επικεφαλής να κρίνει αν αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να προχωρούν ή όχι, ή αν χρειάζεται κάποιες επιμέρους διορθωτικές κινήσεις στην πορεία. Δεν μπορούν να μείνουν ανεξέταστα και να ξαναφτάσουμε στο αυτό που είχαμε με την τελευταία διακυβέρνηση Λαμπρινού, όπου ο κάθε αντιδήμαρχος έκανε ό,τι ήθελε, είχε τη δικιά του πολιτική, δεν τον ένιωσε η προσωπική προώθηση των προβλημάτων του χώρου που διοικούσε και όχι η συνολική πολιτική του Δήμου. Γι' αυτό έχουμε και αυτά τα προβλήματα που έχουμε τώρα. Mm-hmm. Έχετε γράψει. Αυτά, λοιπόν, πρέπει να είναι ένα μεγάλο μάθημα και μάλλον ένα μεγάλο δίδαγμα για τον νέο Δήμαρχο. Για να μπορεί να τα δει αυτά και να μπορεί να τα λύσει πριν γεννηθούν. Το οικονομικό, το μεγάλο αγκάθι, το μεγαλύτερο πρόβλημα, δημιουργεί θέματα, γιατί η υποχρέωση του Δήμου, θέματα λειτουργίας. Έχει υποχρεώσεις ανοίγματα 36,5 εκατομμυρίων ευρώ. Πολλά, ίσως να είναι και παραπάνω.
Ίσως ήταν και παραπάνω τώρα. Ναι, γιατί όλα αυτά τα έργα με τις αναθεωρίες, οι οποίες είναι πάρα πολύ μεγάλα, δημιουργούν μια προστιθέμενη αξία στις συμβάσεις πολύ μεγάλη. Τέλος πάντων, και αυτό το ποσό όμως για τις δυνατότητες του Δήμου, όπως φαίνεται την τελευταία δεκαετία, έχοντας δυνατόν να εκτελέσει έργα 11-12 εκατομμύρια με ίδια έσοδα, σημαίνει ότι είναι, μιλάμε για 3 χρόνια. Έτσι. Mm-hmm. Δηλαδή, τα επόμενα 3 χρόνια δεν θα μπορεί να προγραμματίσει ούτε να κάνει τίποτα πέρα από τη βασική λειτουργία που έτσι αλλιώς χρηματοδοτείται από τους χώρους ή από τα έργα τα οποία χρηματοδοτούνται από προγράμματα. Είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, ένα πολύ μεγάλο ερώτημα με ποιο τρόπο που θα ξεπεραστεί. Εδώ χρειάζεται, οι λύσεις έχουν τεθεί στο τραπέζι. Εγώ τις είχα θέσει σε κάποια παρέμβαση που είχα κάνει. Τι, δανεισμός? Γιατί ακούμε τη λέξη δανεισμός και όλοι φοβόμαστε. Και ο δανεισμός είναι ένα από τα μέτρα που πρέπει να αντιμετωπίσεις. Αλλά δεν θα το βάλεις με αυτή τη λογική μόνο. Θα το βάλεις ότι ο δανεισμός γίνεται για να ξεπεράσουμε το σημερινό δύσκολο, αλλά από εκεί στο δύσκολο πεδίο. Ναι. Αλλά από εκεί ύστερα έχουμε και μια λογική λειτουργία ώστε να αποφέρει υπεραξία και χρήματα στο ταμείο του Δήμου και να ξεπεράσουμε πάρα πολύ γρήγορα αυτό το πρόβλημα. Και να μπει σε μια ρότα ο Δήμος να μπορεί να κάνει κάποια πράγματα. Τα περιουσιακά στοιχεία του Δήμου είναι καλά. Η δανειοδότησή του δεν είναι και τόσο μεγάλο ούτε δύσκολο θέμα. Μπορεί εύκολα να γίνει αυτό. Αλλά για να δανειοδοτηθεί με μικρά επιστοκή από την Τράπεζα Επενδύσεων πρέπει να καταθέσει ένα σχέδιο. Ότι 1, 2, 3, 4, 5 πράγματα θέλω να χρηματοδοτήσετε. Με αυτά δημιουργώ συνθήκες ασεκτικής πόλης, πόλη που μπορεί να δημιουργήσει τα προβλήματα, να μην αντιμετωπίσει κοινωνικά προβλήματα που θα παρουσιαστούν. Με αυτό το σύμβολο έργο και να έχει πολύ χαμηλή χρηματοδότηση ώστε να μπορεί να το αντιμετωπίσει. Και βέβαια είναι πάντα ότι πρέπει να ζητήσει και μια έκτακτη χρηματοδότηση. Εκατομμύρια είναι τα χρήματα που έχουν περικοπεί από του ΣΟΤΑ από όλες τις κυβερνήσεις τα τελευταία χρόνια και δεν είναι να δίνονται μόνο προς ημέτερους, ας δοθούν γενικά εκεί που πραγματικά υπάρχουν ανάγκες. Mm-hmm. Ένα συγκεκριμένο ορθολογικό και παραγωγικό πρόγραμμα που θα παρουσιαστεί, πρέπει να παρουσιαστεί. Ο δανεισμός πάντως φοβίζει, το λέω αυτό και με το σκεπτικό, γιατί τα βάρη κάποια στιγμή έρχονται το λογαριασμό του πυρώνει και στο Δημότης. Ο ΑΚ θα αυξήσει την τιμή του κυβικού από το φράγμα που σε λέμε προς όλους τους Δήμους που από εκεί υδρεύονται, άρα το μάρμαρο θα πληρώσει ο Δημότης με πιθανή αύξηση του τιμολογίου. Ναι. Να πάμε και σε αυτό, γιατί το νερό είναι ένα δεκαετιών, δεν είναι τωρινό πρόβλημα, είναι δεκαετιών το πρόβλημα. Γιατί δεν έχουμε καταφέρει ακόμη να το λύσουμε το θέμα της ίδρευσης στο Ηράκλειο? Γιατί κανείς δεν το αντιμετώπισε με την δέουσα προσοχή που χρειαζόταν. Το φράγμα μας έδωσε και μας έδωσε το πρόβλημα του νερού για 2-3 χρόνια. Όμως αν υδρογεωλογικά δεν έχουμε τη συνεχή ενίσχυση του φράγματος με νερό, αυτό κάποια στιγμή θα παρουσιάζει το πρόβλημα, όπως παρουσιάστηκε τώρα. Ο Δήμος Ηρακλείου αυτή τη στιγμή έχει την αλλαγή πρόταση να αντιμετωπίσει τις φετινά αυξηνόμενες ανάγκες σε νερό μόνο από 2 κρίσεις. Γιατί μπορεί, αν η φετινή χρονιά είναι κακή απόψη βροχών, να έχουμε πρόβλημα. Γιατί αυτό έχει 2 μήνες ζωή ακόμα το πράγμα. Με τις ποσότητες που δίνει σήμερα, όχι αυτές που περνάμε κανονικά παλιότερα. Ναι. Άρα έχει. Αυτό είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Μπορεί να αντιμετωπίσει? Δεν μπορεί. Άρα πρέπει να έχει βρεθεί λύση, η εναλλακτική λύση πρέπει να έχει βρεθεί πρόπερση. Όχι τώρα, πρόπερση. Ναι. Που σημαίνει ότι και οι προηγούμενοι αλλά και οι πιο προηγούμενοι, πέρα από το φράγμα, το οποίο πολύ καλά κάνανε το κάνανε και έγινε από το κράτος και λειτουργεί και τροφοδοτεί, έπρεπε να έχουν βρει και να έχουν δημιουργήσει όλες τις απαραίτητες υποδομές ώστε να έχουν και να αλλάξουν τις λύσεις και να μην ήταν σε λειτουργία. Να τις χρησιμοποιήσουν στο επίπεδο της ανάγκης. Εγώ θυμάμαι από το 70-75 συζητάνε για να αξιοποιήσει το νερό του Αλμυρού. Ναι. Μελέτες, παραμελέτες. Τι χαρακτηριστικά έχει, τι κόστος έχει, τι μπορεί να γίνει και οι εναλλακτικές προτάσεις ήταν πάρα πολλές. Τι χρειαζόταν? Μια μερική εφαρμογή για να μπορούν να δουν τι από όλα θα επιλεγεί. Δεν το προχώρησε κανείς. Ένα τώρα. Γιατί αυτές οι προτάσεις ήταν εφικτές. Λέτε εσείς ότι ήταν εφικτές. Γιατί ο εκάστοτε δήμαρχος, είτε ο κύριος Ασλάνης, είτε ο κύριος Κουράκης, είτε ο κύριος Κληρονόμος, είτε ο κύριος Λαμπρινός, απέφευγαν αυτές τις προτάσεις που λέτε εσείς, που ήταν εφικτές,
να υλοποιηθούν, να δώσουν λύσεις στο πρόβλημα. Γιατί αποφέρνουν. Δεν μπορώ να τα απαντήσω εγώ για αυτό. Φάνηκε όμως ότι δεν μπορούσαν να δουν ότι το φράγμα από μόνο δεν μπορεί να λύσει το πρόβλημα στη χρηματοδότηση. Ούτε το να κάνω άντληση από 600-700 μέτρα με τη διόρθωση της κρίσης και με αυτή την τιμή που έχουμε σήμερα στο ρεύμα. Ναι. Καταλαβαίνετε, όλα αυτά αυξάνουν το κόστος και θα το αυξάνουν και αυτό θα πέσει πραγματικά στο κεφάλι των δημοτών. Και την προηγούμενη χρονιά είχαμε αύξηση της τιμής του νερού πάνω από 20%. Διότι ο καινούριος νόμος που έχει και λειτουργεί τώρα είναι ότι οι εταιρείες ίδιες αποχέτες πρέπει να είναι να ισοσκελίζουν έσοδα και έσοδα. Που σημαίνει ότι το νερό πρέπει, τα έσοδα το νερό και από την λειτουργία των αποχαιρετικών δικτύων, ό,τι έσοδα υπάρχουν εκεί, αυτά να καλύπτουν το συνολικό έξοδο που έχουμε εμείς, που έχει η ΔΕΙΑΗ για τη λειτουργία της και την παροχή του νερού. Άρα λέτε ότι μονόδρομος για τα επόμενα... Τώρα πλέον είναι μονόδρομος να βρεθεί μια λύση η οποία με κύριο προσανατολισμό στο θέμα της αξιοποίησης των νερών του Αλμυρού, ώστε να μπορεί να λειτουργεί εναλλακτικά σαν λύση μαζί με τις διοτρήσεις και το φράγμα να προσφέρει τις ποσότητες που χρειάζεται ο Δήμος. Όμως να μην ξεχνάμε πάντα ότι έχουμε πάρα πολύ μεγάλες ποσότητες, περίπου 50% νερού, το οποίο μπαίνει στο δίκτυο, αλλά δεν τιμολογείται. Και αυτό είναι είτε διαρροές, είτε κακή λειτουργία των δικτύων και των οργάνων που έχει εκεί, ή οτιδήποτε άλλο είναι. Αυτό όμως είναι μια πολύ μεγάλη επιβάρυνση για το ίδιο το δημόσιο. Φανταστείτε αν είχαμε μια λειτουργική λειτουργία του 20-25% διαρροών απολειών, που είναι ένα παγκόσμιο αποδεκτό επίπεδο, ότι θα είχαμε κατά ένα τέταρτο λιγότερο, μικρότερο κοστολόγιο. Δηλαδή, αν έχουμε 10 εκατομμύρια, θα είχαμε 7,5 εκατομμύρια. Ιεραρχώντας τα προβλήματα του Ηρακλείου, το νούμερο ένα είναι το νερό, η ίδρυψή του. Αυτή τη στιγμή είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Το νούμερο ένα. Εδώ και δεκαετίες παραμένει το ίδιο. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι κάπως φαινόταν ότι είχε αυγηθεί με το φράγμα, αλλά τώρα λόγω της ανοβρίας. Των προβλημάτων που έχουμε με τον καιρό και της ανοβρίας είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα και θα είναι και καθημερινό πρόβλημα, αν όχι μόνο δεν είναι καλό φέτος. Ναι, γιατί θυμάμαι ότι ο κ. Λαμπρινός 2 και 3 φορές είχε πει ότι το Ηράκλειο πλησιάζει η μέρα που θα έχει κάθε μέρα νερό. Τα ντεπόζιτα δεν θα χρειάζονται. Όμως ούτε κάθε μέρα νερό έχουμε. Τα ντεπόζιτα... Θέλουν πολλά χρόνια για να φτάσουν σε αυτό. Διότι δεν είναι μόνο να έχω επάρκεια νερό, είναι και τα δίκτυα να είναι σε τέτοια κατάσταση και η συνεχεία να παραγωγή του νερού και η ποιότητα του να είναι τέτοια και τόσο, ώστε μπορεί να διατηρεί τα δίκτυα σε πίεση για να καταργηθεί το θέμα των ντεποζίτων και των αποθηκευτικών χώρων. Είναι μεγάλο πρόβλημα. Ας λύσουμε τώρα πρώτα απ' όλα το θέμα της επάρκειας για να μην παθήσουν και απολύψη νερού και μετά προχωράμε στα άλλα. Νούμερο 2 πρόβλημα. Καθαριότητα, κυκλοφοριακό, το περιβάλλον, το πράσινο. Ποιο είναι το επόμενο πρόβλημα που παραμένει άγιο δυστυχώς. Όλα αυτά σε μια κατηγορία να είναι το νούμερο. Το κάθε κομμάτι έχει τις δικές του πλευρές. Η καθαριότητα έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα με το κοστολόγιο της τώρα. Το κοστολόγιο με στόχη που έχει βάλει και η Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και η κυβέρνηση μέχρι το 2030 να έχουμε πλήρη αξιοποίηση όλων του 90% των αστικών απορριμμάτων και μόνο το 10% να θάβεται, καταλαβαίνετε ότι με τη λειτουργία που υπάρχει σήμερα, όπου έχουμε 7-8% ανακύκλωση και τα υπόλοιπα θάβεται, ναι, τα σκουπίδια, καταλαβαίνετε ότι τα κοστολόγια μας είναι και μεγάλα και κυρίως τα πρόστιμα που επιβάλλονται μέσω του τέλους του αφήσει είναι και αυτά πάρα πολύ μεγάλα και όλα αυτά γυρίζουν στο δημόσιο διότι η λειτουργία της καθαριότητας είναι ανταποδοτική. Δηλαδή έχετε 12 εκατομμύρια, αυτά τα 12 εκατομμύρια πρέπει να τα μαζέψετε από φόρους στους δημότες. Mm-hmm. Αυτό είναι πολύ απλά τα πράγματα. Άρα τι πρέπει να κάνουμε εμείς, πρέπει να δούμε να δουν με ποιο τρόπο θα μειωθεί το κόστος, με ποιο τρόπο θα έχουμε καλύτερη αποδοτικότητα στην ανακύκλωση και να την επεκτείνουμε και σε άλλους τομείς
με διάφορα προγράμματα που σχεδιάζεται, πώς θα κάνουμε καλύτερη επεξεργασία στους διάφορους χώρους και εργοστάσια, ώστε αυτό που τελικά μένει συνεχώς να μειώνεται και να θάβεται, και κυρίως να δημιουργούμε αξιοποιήσιμα προϊόντα από τη διαχείριση των σκουπιδιών. Υπάρχουν πάρα πολλοί σχεδιασμοί, το πρόβλημα είναι ότι πάντα κολλάμε. Και γιατί κολλάμε, γιατί ακόμα και τα πιλωτικά προγράμματα που γίνονται ποτέ δεν αξιολογούνται και όλοι τρέχουν να καλύψουν, και όλοι έτρεχαν όλα αυτά τα χρόνια να καλύψουν τις ανάγκες ενός προγράμματος που χρηματοδοτείται, χωρίς να προσπαθούν να δουν την αξιολόγηση των αποτελεσμάτων από αυτά τα προγράμματα, ώστε η επόμενη κίνηση να είναι συνέχεια και πιο παραγωγική από την προηγούμενη. Mm-hmm. Έχουν δαπανηθεί και δοθεί τέτοια και τόσα χρήματα, τα οποία θα μπορούσαν να κάνουμε ένα καλύτερο σχεδιασμό, να είχαν πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Τώρα, η κυβέρνηση για να λύσει αυτό το πρόβλημα έχει εμφανίσει το πρόβλημα κάψη σαν τη λύση. Αν δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, φέρα θα κάβω. Η κάψη νομίζω όμως απαγορεύεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και επισήμη... Κάμε εργοστάσεις στην Κρήτη, τώρα αυτή απαγορεύεται η κάψη, δεν απαγορεύεται, απλά έχουν άλλους περιορισμούς σε άλλα πράγματα. Και κυρίως στο τι καίνε και στο τι χρησιμοποιούν το αποτέλεσμα της κάψης για τι πράγματα το χρησιμοποιούν. Οπότε, όταν όμως η Ευρώπη... Όταν πάνε να τα καίνε ή να δημιουργούν κάψιμες ύλες για εργοστάσια. Όταν η Ευρώπη όμως ανακυκλώνει πάνω από το 70% των απορριμμάτων που παράγει, εμείς γιατί να πάμε στη λύση της κάψης? Αναρωτιέμαι. Εγώ συμφωνώ απόλυτα με αυτό που λέτε. Δεν έχω αντίρρηση. Σας λέω ότι η κυβέρνηση σχεδιάζει. Ναι. Επειδή πρώτα απ' όλα δεν χρηματοδοτεί πολλά χρόνια τώρα σοβαρά τις μονάδες αξιοποίησης και αξιολόγησης και διαχείρισης των απορριμμάτων, ώστε να έχουμε τα αποτελέσματα που πρέπει να τα έχουμε και να έχουν επίπεδο λειτουργίας έτσι όπως πρέπει να είναι. Από την άλλη, λέει, εντάξει, αφού δεν μπορείτε να το κάνετε εσείς σαν Δήμοι μόνοι σας, εγώ θα σας κάνω εργοστάσιο πάυσης για να μην πληρώνετε πρόστιμο, θα πηγαίνετε τα 10% θα δω και το 90% θα το φέρνετε σε μένα να το καίω. Ναι. Η εύκολη λύση που βρίσκει η κυβέρνηση, αλλά κυρίως η προσπάθεια του να μην καταναλώσει πολλά χρήματα σε πράγματα που δεν θέλει να τα δώσει. Εσείς ως... Δηλαδή, ναι. Του περιβάλλοντος. Ναι, ναι. Τόσα χρόνια στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί δεν επιχειρήθηκε να αμβληθεί το πρόβλημα του κυκλοφοριακού στην πόλη του Ηρακλείου? Την πρώτη φορά που μετήχαμε σαν δημοτική ομάδα, ναι. Τον τέταρτο ή πέμπτο μήνα κάναμε μια ημερίδα με θέμα το κυκλοφοριακό πρόβλημα του Ηρακλείου. Δηλαδή, γιατί μιλάμε τώρα για το 2015, έτσι. Ναι, ναι. Κάνω το ερώτημα αυτό, γιατί τώρα κάποιοι που μας ακούνε αναρωτιούνται, εντάξει κύριε Λιγερέ, σωστά τα λέτε, όταν όμως καθώς ήταν στα έδρανα, γιατί δεν δώσατε λύσεις στα ίδια προβλήματα δεκαετιών και δεκαετιών? Λοιπόν, από αυτό. Ναι. Διότι ποτέ κανένας δήμαρχος δεν άκουε την αντιπολίτευση σε τίποτα. Μάλιστα. Και δεν έδινε σημασία στις προτάσεις οι οποίες μπαίναν στο τραπέζι για επίλυση των προβλημάτων. Γιατί το κάνει αυτό ο εκάστοτε δήμαρχος? Γιατί το κάνει αυτό ο εκάστοτε? Γιατί έχουν δημιουργεί η εξουσία, δημιουργεί μια λαζονία. Μάλιστα. Και αυτό λέτε. Αυτό, ναι, όχι, αυτό είναι πολύ καθαρό. Όταν ακόμα και μειοψηφικές δημοτικές αρχές, ναι, που δεν μπορούσαν ούτε καν να συγκεντρώσουν πλειοψηφία, ναι, δεν άκουγαν τις προτάσεις της αντιπολίτευσης για πολλά πράγματα. Λέτε και τη δεύτερη θητεία του κ. Λαμπρινού, αναφέρεται εδώ. Ναι, λέω για τη δεύτερη θητεία. Και κυρίως στηριζόταν σε νομοθετήματα που έπαιξαν συνταγματικά για να ασκούν την εξουσία τους. Αυτό το πράγμα δεν οδηγεί σε πρόοδο. Δεν συντελεί στην πρόοδο και στην επίλυση των προβλημάτων. Ναι. Αυτό είναι το πράγμα. Αλλά ακόμα και την πρώτη φορά που είχε βγει με το ίδιο σύστημα όπως είναι τώρα, καταθέσαμε. Εμείς κάναμε δύο πολύ μεγάλες ημερίδες. Δηλαδή, μία ήταν για το νερό και η άλλη ήταν για τα κυκλοφοριακά. Για το νερό, το κατάλαβα. Θυμίστε μου λίγο την πρόταση για το κυκλοφοριακό. Το κυκλοφοριακό είχε λύσεις σε πάρα πολλά επίπεδα. Δεν ήταν μόνο η λύση για τα μέσα μαζικής μεταφοράς, ήταν η λύση για τους δημόσιους και για την κίνηση των πεζών. Ήταν
το κομμάτι που είχε να κάνει με τα πάρκινγκ, ήταν το κομμάτι με τους δρόμους, ήταν το κομμάτι με το αποκλεισμό του κέντρου, είχε όλα αυτά τα που σιγά σιγά ήταν και εμφανιζόταν και γινόταν μετά, αλλά το πρόβλημα ήταν, το μεγάλο ήταν πάντα γίνει σαν κυκλοφοριακό πρόβλημα αποσπασματικά σε ένα κομμάτι της πόλης, κάνεις μια παρέμβαση ανάπλαση σε ένα κομμάτι της πόλης ή βλέπεις και το τι επίπτωση θα έχει αυτή στο κυκλοφοριακό και στις υπόλοιπες περιοχές και προσπαθείς να το λύσεις. Δυστυχώς εδώ ό,τι γίνεται έχει γίνει, είχε ένα αποσπασματικό χαρακτήρα. Δηλαδή, τα τελευταία 4 χρόνια τώρα προσπαθούμε να κάνουμε την κυκλοφοριακή μελέτη του κέντρου. Ναι. Το ξέρετε. Ναι, ναι, ναι. Αυτό τι έχει δημιουργήσει όμως, η μερική εφαρμογή που έχει αρχίσει τώρα τα τελευταία χρόνια, έχει μεταφέρει πολύ μεγάλη κινητικότητα στους πέριξ δρόμους του κέντρου, του ιστορικού κέντρου, έχει δημιουργήσει πολύ μεγάλο πρόβλημα σε θέσεις στάθμευσης και έχει δυσκολέψει και την κυκλοφορία των πεζών. Αυτά όμως ήταν προβληματικό, πρέπει να γίνονται παράλληλα. Έπρεπε να είχαν λυθεί, δηλαδή όταν βάζεις μια εφαρμογή μιας μελέτης, βλέπεις και τις παράπλευρες, ας το πούμε, τα παράπλευρα προβλήματα που δημιουργεί και πρέπει να τα λύσεις. Δεν μπορείς να πεις, α, εφαρμόζω αυτό τώρα και μετά βλέπω τι γίνεται πιο πέρα. Έπρεπε να έχει λυθεί το πρόβλημα παντού. Για να το σχεδιάσουν οι ειδικοί, να πούνε τι λύσεις που προτείνουν, τα έργα που πρέπει να γίνουν και να αρχίσει πριν την εφαρμογή να φτιάξει τις υποδομές. Πάρκινγκ. Μέσα μαζικής επικοινωνίας. Μεταφοράς. Τι δρομολόγια θα έχουν, τι μορφή θα έχουν. Εντάξει, και ο κ. Λαμπερδός ξεκίνησε το επιχείρημα με τη δημοτική αστική συγκοινωνία, με τα λεωφορεία αυτά τα μικρά, με τις ευέλικτες γραμμές. Ίσως θέλουμε κάτι παραπάνω από τις συγκεκριμένες. Αυτά τώρα δεν έχουν πάλι ανοίξει το χαρακτήρα. Δεν ήταν μόνο υποτίθεται για να λύσει το πρόβλημα του ιστορικού κέντρου. Εντάξει, φαίνεται ότι είναι μια ανάγκη που πρέπει να λυθεί. Άρα, όμως αυτό που πρέπει να γίνει είναι ότι χρειάζεται ένα γενικότερο σχεδιασμό των δρομολογίων του αστικού κτέλ στην πόλη. Συνολικά, παντού. Και πρέπει αυτό το πράγμα, είναι ευθύνη της Δημοτικής Αρχής. Θα κάτσει να το δει, να το λύνει, να βοηθήσει, να λυθεί μαζί με το κτέλ σε συνεργασία. Και με τη Δημοτική Αστυνομία και με τη Δημοτική Συγκοινωνία που θέλει να κάνει. Αυτά είναι τα προβλήματα. Mm-hmm. Θα δημιουργηθούν θέσεις στάθμευσης. Ή θα έχουμε αυτή την εικόνα με τα λεωφορεία, τα τουριστικά το καλοκαίρι που δεν μπορεί να κυκλοφορήσει κανείς. Πρέπει να βρεθεί λύση σε αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, το ξέρετε, εσείς έχετε γυρίσει σε πολλές πόλεις στην Ευρώπη. Δηλαδή, δεν θέλετε να πάτε σε ένα ιστορικό χώρο, ένα μουσείο. Σας αφήνει, φεύγει και έρχεται μετά από 2 ώρες και σας φέρνει. Δεν κάθεται εκεί να περιμένει να γεμίζει ο χώρος για να μπορεί να κυκλοφορήσει ένας άνθρωπος. Και πηγαίνει σε κάποιους χώρους που του έχουν προβλεφθεί να γίνει το πάρκινγκ. Αυτά τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα. Και λίγο πρέπει να αντιμετωπιστούν, δεν πρέπει να παραπέτω τον πιστεύω. Όλα αυτά, καλώς τα λέτε και τα επισημαίνετε, καταλήγουμε στο ίδιο επιχείρημα. Πόροι χρηματοδοτήσεις. Πόροι χρηματοδοτήσεις. Χωρίς πόρους, χωρίς εθνικούς πόρους, χωρίς ευρωπαϊκούς πόρους, πώς θα γίνουν αυτά. Κοιτάξτε, πολλά μπορούν, για κάποια από αυτά υπάρχουν χρηματοδοτήσεις μέσω του εθνικού προγράμματα. Για κάποια άλλα υπάρχουν χρηματοδοτήσεις από τα περιφερειακά προγράμματα, τα προγράμματα ανάπτυξης από το Πράσινο Ταμείο. Δεν υπάρχουν για όλα, είναι σίγουρο. Γι' αυτό και οι επιλογές και ο σχεδιασμός σου πρέπει να είναι ανάλογα με το τι δυνατότητες οικονομικές έχεις. Να λύνεις αυτό που κάθε μέρα είναι απαραίτητο, αυτό που είναι μπροστά σου απαραίτητο, αλλά αυτό το κομμάτι που θα λύσεις να είναι κομμάτι μιας γενικότερης λύσης. Μη κάνουμε το σημερινό, το οποίο αύριο αυτό που θα κάνω θα το καταργεί. Αυτό είναι κάτι το οποίο εμφανιζόταν συνεχώς στη Δημοτική Αρχή. Το πρόγραμμα... Οι επιμέρους λύσεις καθημερινών προβλημάτων δεν ήταν στη βάση ενός γενικότερου σχεδιασμού που σήμερα θα κάνω το α κομμάτι, μετά από 2 χρόνια που θα έχω πάλι χρήματα θα κάνω το β και μετά το γ και δημιουργώ μια συνολική λύση. Ήταν κομμάτι το οποίο χανόταν. Την επόμενη μέρα η εξέλιξη η οποία υπήρχε το έχει ξεπεράσει. Έχει ξεπεράσει τη λύση. Και ξαναρχίζαν πάλι από την αρχή. Κύριε Λιγερέ, το πρόγραμμα του κυρίου Καλοκαιρινού πώς το κρίνετε? Κοιτάξτε, όλα τα προγράμματα έχουν καλά και κακά πράγματα. Εγώ θεωρώ ότι κινείται σε μια γενική
γενικά καλή και ορθολογική κατεύθυνση. Ναι. Η υλοποίηση των προγραμμάτων, ναι, ο προσδιορισμός των πρώτων βημάτων και η λογική των ζήσεων, όπως σας είπα προηγούμενα, είναι αυτή η οποία θα καθορίσει, αν θέλετε, το αποτέλεσμα. Θεωρώ ότι είναι δύσκολο να βρείτε μια δημοτική παράταξη η οποία στο πρόγραμμά της να μην αναφέρεται σε όλα αυτά τα προβλήματα που έχουν. Όλοι τα αναφέρουν. Το θέμα είναι τι κάνει μετά. Την υλοποίηση. Ναι. Και πώς θα υλοποιείς. Και τι προτεραιότητες βάζεις. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και πώς βλέπεις το θέμα, βέβαια, αυτό που είπατε και εσείς πολύ σωστά, το οικονομικό που είναι δίπλα. Να καταφέρεις να διεκδικήσεις και να αποσπάσεις πόρους για να υλοποιήσεις. Να καταφέρεις αυτά που κάνεις να έχουν διάρκεια και όχι τελειώνω σε ένα χρόνο και το δεύτερο χρόνο είναι παρουσιάζει μια φθορά η οποία δεν μπορεί να αξιολογήσει, είναι δικαιολογημένη η φθορά ενός έντους. Να, εδώ, ξέρετε τώρα... στην πόλη και δεν θέλω να κάνω άλλα χρόνια. Ναι. Εγώ πάντως ρίχνω ευθύνες στις τελευταίες δημοτικές παρατάξεις ενώ στους δημάρχους, όχι παρατάξεις, στους δημάρχους, αλλά και στις παρατάξεις, αν θέλετε, και σε εσάς ακόμα, δημιουργείτε, κατασκευάζετε το αεροδρόμιο Καστελίου. Δεν είδα τους δημάρχους να διεκδικείτε και να πείτε στην κυβέρνηση ότι εμείς, όπως υπάρχει το σπατώσιμο στην Αθήνα που το πληρώνουμε άπαντες, θέλουμε κάποιο ανταποδοτικό ως Δήμος Ηρακλείου. Μάλιστα. Αυτή είναι μια ιδέα που μπορούμε να τη δούμε τώρα. Το πρόβλημα του. Δεν είδα ούτε τον κύριο Λαμπρινό, δεν είδα ούτε την παράταξη του κύριου Κουράκη, δεν είδα ούτε την παράταξη του κύριου Γερού. Γιατί μείνατε αδιάφοροι? Δεν έμεινε κανείς. Να σας πω ότι είχε πολύ παλιότερα, επί νομίζω του κύριου Κουράκη ήταν δημαρχία, είχε μπει ένα τέλος σε σχέση με τις αφίξεις το οποίο... της αεροδρομίου προς την πόλη, το οποίο το καταργήθηκε, νομίζω. Την κατήργησε, το κατημάτισε, σωστό είναι. Ναι, οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτό ήταν ήδη μια... Ήταν και ένα σοβαρό έσοδο, έτσι, για τα δημοτικά ταμεία. Ναι, ακριβώς. Ήταν και ήδη και αυτό ήταν ένα, πώς το λένε, αναστατικό, ήταν ένας αναστατικός, ναι, παράγοντας, ναι, για να προχωρήσει μια τέτοια δική. Το πρόβλημα που είπατε και είναι πιο σοβαρά. Το πρόβλημα είναι αυτή τη στιγμή έχουμε πρόβλημα νερού. Mm. Δεν είναι μόνο του Ηρακλείου. Και το Μαλεβίζει θα έχει πρόβλημα. Όμορφη δίνει. Ναι. Και το Ιωσάκι, ναι, και το Καστέλι θα έχουν και όλοι. Πρόβλημα στην κοινωνία. Δεν είναι πρόβλημα Ηρακλείου. Ακόμα και ένα σταθερό μέσο τροφιάς που συζητάμε. Ναι. Θα λύσει και δικό μας πρόβλημα, θα λύσει και του Μήνα Φιδέλη, θα λύσει και του Νήσου, θα λύσει και του Μαλεβίζει. Περιβάλλον. Οι επιπτώσεις είναι παντού σε όλους εκεί πέρα. Ενέργεια. Άρα αυτό που η παράταξή μου και εγώ έχουμε πει πολλές φορές, ότι τώρα αυτά τα πράγματα έχουν ένα μητροπολιτικό χαρακτήρα. Πρέπει ο Δήμος Ηρακλείου να αρχίσει να βλέπει αυτό το θέμα. Με ποιο τρόπο και μέσα από ποιο σχήμα θα μπορέσει να χαράξει και να ασκείται μια κοινή πολιτική σε αυτά τα 4-5 μεγάλα θέματα. Ή και καθαριότητα μέσα από αυτά. Σε αυτά τα 4-5 μεγάλα θέματα μέσα από το Δήμο. Αυτό θα είναι η μετατροπή του σε ένα μητροπολιτικό Δήμο. Θα είναι μια μόνιμη συνεργασία και συμφωνία αποφάσεων με όλους αυτούς τους ανθρώπους, ώστε να έχουμε το μέγιστο αποτέλεσμα και να μην έχουμε, αν θέλετε, υπερσπατάληση πόρων, αφού μπορούν να αξιοποιηθούν σε ένα κοινό σχεδιασμό. Μην κάνω εγώ, κάνει κι ο άλλος και πέφτουμε ένας πάνω στον άλλο και δεν συνταυτίζονται αυτά. Λέτε ενιαία πολιτική για τα ενιαία προβλήματα στους μεγάλους Δήμους. Για τα μεγάλα προβλήματα που έχει ο Δήμος. Ναι, ναι. Έχουν οι Δήμοι όλοι αυτοί. Οι όμορφοι Δήμοι, ναι, πέριξη του Ηρακλείου. Ναι, αυτό τώρα, για παράδειγμα, έχει συζητηθεί και νομίζω σε ένα ή δύο Δήμους στην Ελλάδα έχει αποφασιστεί αυτό το πράγμα. Ο μητροπολιτικός χαρακτήρας, η μητροπολιτική λειτουργία. Αυτά τα πράγματα για το Ηράκλειο είναι απαραίτητα. Και δεν μπορούμε να μένουμε πάντα στην παλιά μορφή της δημοτικής αρχής και του δημοτικού του περιεχομένου αυτού που μας έχει προσδιοριστεί. Πρέπει οι Δήμοι να δείχνουν την επόμενη μέρα με ένα πολύ καλύτερο και πιο αποφασιστικό ρόλο και σχέδιο και να φαίνεται ότι θα γεννηθεί κάτι καλύτερο και θα είναι ωφέλιμο και για τους δημότες και από όψη, αν θέλετε, ποιότητας ζωής αλλά και κοστολογίου. Το πρόβλημα τα έλεγα μόνο εγώ. Αυτή την τετρά, όχι, μόνο η παράταξή μου μιλάει το χρόνο. Μόνο η παράταξή μου θα έλεγα αυτή την τρένια. Κανείς άλλο δεν έστησε αυτό το θέμα. Είναι πολύ μεγάλο και που φαντάζομαι ότι όλοι έχουν να αποθέσουν ότι αυτό θα λυθεί από την περιφέρεια. Αλλά δεν είναι τη περιφέρεια θέμα. Δεν είναι τη θέλετε τη περιφέρεια αυτό το πράγμα. Κύριε Λιγερέ, είχατε συνάντηση νομίζω με τον κύριο Καλοκαιρινό μετά την εκλογή του, έτσι.
Και πριν την εκλογή. Και πριν, όχι, λέω μετά. Το μετά είναι άλλο το περιεχόμενο. Το μετά και άλλο το πριν. Εγώ λέω μετά την εκλογή του. Τι τον συμβουλέψατε με την εμπειρία την αυτοδιοικητική που έχετε. Τι του είπατε. Εγώ έχω πει ότι... Σίγουρα τα κακό κείμενα του τα είπατε. Τι συζητάτε. Θα είχαμε πει πιο μπροστά. Εγώ έχω πει ότι είμαι στη διάθεσή του, εφόσον θέλει και νομίζω ότι μπορώ να του προσφέρω κάποια γνώση σε κάποια πράγματα και κάποια γνώμη, ευχαρίστως, όποτε θέλει να τον... Να σηκώνετε τηλέφωνο και να σας παίρνει, αυτό λέτε. Βεβαίως, είναι ανοιχτή η γραμμή μας. Ναι. Θετικό θα είναι αυτό, εκτιμώ. Εμένα με ενδιαφέρει η πόλη, με ενδιαφέρει το αύριο της πόλης να είναι τέτοιο το οποίο πραγματικά θα μας ικανοποιεί όλους. Καταλαβαίνετε ότι θέλω να συμβάλλω και οποιοδήποτε, αν θέλει και από τους συμβούλους, θέλει να με ρωτήσει κάτι, μια πληροφορία, ανεξάρτητα από που ανοίγει. Δεν είχα εγώ ποτέ μου πρόβλημα να μιλήσουμε, να συζητήσουμε, να ακούσω τη γνώμη του, να του πω και εγώ τη δική μου. Για να το. Νομίζω ότι αυτά τα πράγματα νομίζω ότι τα έχουμε ξεπεράσει. Ήταν παλαιότερο να πω. Υπάρχει κανάλι επικοινωνίας, μεταξύ σας. Υπάρχει, ναι. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο σε αυτή την συνέντευξη. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Και εγώ να ευχαριστήσω. Νομίζω ότι η πρόκληση είναι μεγάλη για τις επόμενες μέρες. Ναι. Για το επόμενο διάστημα στο Ηράκλειο. Οι ελλείψεις του και οι υστερήσεις του είναι πολλές. Ελπίζω, και το είπα και σε μια τηλεοπτική μου συνέντευξη που είχα κάνει, ότι δεν περισσεύει κανένας. Πρέπει το Δημοτικό Συμβούλιο με μια λογική μιας ενιαίας ομάδας να δουλέψει και να αξιοποιηθούν όλοι οι άνθρωποι ανεξάρτητα σε ποια παράταξη ανήκουν, ώστε να σχεδιαστεί, να διαμορφωθεί και να εφαρμοστεί η καλύτερη λύση, η οποία θα είναι καλή για την πόλη, καλή για τους δημότες, καλή για το περιβάλλον και κυρίως οικονομική και διαφανής. Καλά το λέτε. Έρχεται και το Διεθνές Αεροδρόμιο στο Καστέλι, που εφόσον έχουμε ειρήνευση στον κόσμο, ειρήνευση στη Μεσόγειο και στην γειτονιά μας, αυτό σημαίνει ότι θα αυξηθούν οι τουρίστες, άρα το Ηράκλειο θα πρέπει να βελτιώσει τις υποδομές και τις τουριστικές που έχει και που σήμερα υστερεί σε αυτές. Σε μια άλλη κουβέντα που θα κάνουμε, γιατί βάλετε ένα πολύ μεγάλο θέμα τώρα, για τις πόλεις και το χαρακτηριστικό ρόλο που πρέπει να παίξουν στο διεθνές περιβάλλον τώρα, και ο ρόλος τους σε θέματα ειρήνης, συνεργασίας, ανταλλαγών και η διπλωματία, αυτό που λέμε διπλωματία των πόλεων, που έχει μείνει και αυτό πολύ πίσω στην Ελλάδα, πρέπει να ξεκινήσει, να ενισχυθεί και να χαρακτηρίσει πόλεις ιδιαίτερα στον Ηράκλειο, που είναι σε κομβικό σημείο στη Μεσόγειο και που μπορούν να δώσουν πολλά. Διπλωματία των πόλεων, είπατε, η οποία πού αναπτύσσεται ήδη? Είναι μερικές πόλεις στην Ευρώπη, είναι η συμφωνία των 10 πόλεων που έχουν κάνει για το περιβάλλον. Γίνεται διάφορα και κυρίως είναι και αυτόνομες κινήσεις που γίνονται από πόλεις σε θέματα ειρήνης, σε θέματα συνεργασιών, ανταλλαγών, θετικών, αν θέλετε, προσεγγίσεων και καινοτόμων λύσεων σε πολλά πράγματα. Και κυρίως είναι ότι αναπτύσσεται μια σχέση πιο ζεστή ανάμεσα στους ανθρώπους των πόλεων και των ηγεσιών, που αν θέλετε μπορούμε να αναβλύνουμε και κάποιες εχθρότες, εισαγωγικά εχθρότες που μπορεί να υπάρχουν και να αναδείξουμε τις πραγματικές δυνατότητες και τα ιστορικά στοιχεία όλων των χωρών και των ανθρώπων και να κάνουμε βήματα μπροστά. Πιστεύω ότι οι πόλεις σε μελλοντικές περιόδους, αν αναπτύξουν αυτό το πράγμα, θα αμβλύνουν πάρα πολύ τις αντιθέσεις των χωρών μεταξύ τους. Σκεφτείτε το και αυτό λίγο, λίγο πιο βαθιά και λίγο πιο μακροπρόθεσμα. Επιφυλάττουμε και το μέλλον για να ξανακάνουμε άλλη μια συζήτηση, γιατί ήδη μιλάμε σχεδόν μία ώρα. Και νομίζω η κουβέντα ήταν η συζήτηση αρκετά επικοδομητική. Ευχαριστώ και εγώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Και είμαι στη διάθεσή σας όποτε θέλετε. Να είστε καλά, κύριε Γερέ. Γεια σας. Καλό βράδυ.